μας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε τραχανά. Πρώτα να βάλουμε την ποδιά μας. Είναι πολύ εύκολα όταν το βρείτε ξινό. Σήμερα εγώ το έχω ξινό, το έχω πάρει από γαλακτοκομείο και γίνεται γρήγορα, δεν θέλει πολλές διαδικασίες. Θα σας εξηγήσω μετά πώς μπορείτε, αν θέλετε και έχετε γάλα, να το ξυνήσετε. Και εκείνο είναι εύκολο. Και αρχίζουμε. Τα υλικά μας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, είναι 5 κιλά γιαούρτι για τραχανά. Όπως σας έχω πει, το έχω πάρει από γαλακτοκομείο. Είναι μισό σχεδόν λιτρό πρόβιο γιαούρτι. Το σιτάρι του αλεσμένο, το λέμε κονάρι, αλλά είναι ειδικό για τραχανά. Εγώ εντωμεταξύ χρησιμοποιώ ανάμειχτο. Έχει χοντροαλεσμένο και λεπτό. Και ψιλοαλεσμένο. Κάνω μισό χοντροαλεσμένο και μισό λεπτό αλεσμένο. Στο γαλακτοκομείο που πήγα να πάρω το γιαούρτι για τραχανά, ήβρα και τα δυο είδη για σπασμένου σιταριού. Εμείς το λέμε, όπως έχω πει και προηγουμένως, κονάρι. Και πήρες σύνολο. Κατ' ακρίβεια είναι 1 τρίτο της ποσότητας του γιαουρτιού. Δηλαδή για κάθε 3 κιλά γιαούρτι βάζεις 1 κιλό κονάρι. Μάλιστα. Η αναλογία είναι αυτή. Εν τω μεταξύ όμως εξαρτάται και από το γάλα σου. Μάλιστα. Εγώ έχω πάρει και λίγο παραπάνω, διότι να προσθέσω και γιαούρτι μέσα. Επιπλέον γιαούρτι πρόβιο. Πρόβιο, ναι. Το γιαούρτι που σου έδωσε το γαλακτοκομείο είναι από γάλα ανάμειχτο. Ανάμειχτο, ναι. Το αλάτι μας, 3 κουταλιές αλάτι. Και ο σκόρδος μας. Θα διαρωτήσετε αυτός ο σκόρδος που θα χρησιμοποιήσει, αλλά θα το δείτε στη διαδικασία. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Εσύ το γεύτηκες πάντως αυτό. Ναι, το πήρα εχθές, το γεύτηκα ένα κομματάκι που δαμε και είδα ότι είναι ξινός, αλλά αποφάσισα να το αφήσω ακόμα μια ημέρα, διότι όταν προσθεθεί και το κονάρι μέσα, μετριάζει η ξινάδα του. Αν το θέλετε πιο πολλά ξινό, να τα αφήσετε ακόμα καμιά μέρα. Αλλά εγώ το προτιμώ, επειδή τρώνε τα μωρά, δεν το θέλουν πολλά ξινό. Και έτσι, όπως το έλεξα τώρα, είναι μια χαρά. Είμαστε έτοιμοι και δεν κοστίζει πολύ. Όλα τα υλικά, το κονάρι, το γιαούρτι και το γιαούρτι για τραχανά, γύρω στα 13-13,5. Άρα δεν κοστίζει πολύ. Όχι. Και φτιάχνεις αρκετό τραχανά. Και ωραία η εμπειρία. Μάλιστα. Άρα θα προσθέσεις τώρα και το άλλο μισό περίπου κιλό γιαούρτι πρόβιο. Έρχεται πιο γαλένος, έρχεται ωραία η σούπα που την κάνεις. Αν δεν το θέλετε, είναι προαιρετικό το γιαούρτι. Το επιπλέον. Το επιπλέον. Αλλά εγώ το βάζω. Να την ανακατέψουμε καλά. Εν τω μεταξύ πρέπει να πιάτε κατσαρόλα μεγάλη. Διότι να θέλει ανακάτωμα και να μπει και το κονάρι μέσα, ώστε να μπορείτε να ανακατωθεί καλά, να μην σας βγαίνει έξω. Ανακατώθηκε και το γιαούρτι. Αλλά πήχτω. Μυρίζει, ναι, μυρίζει η ξινάδα του. Να ψούμε τη φωτιά. Και ο σκόρδος τον έχω δέσει, έρεξα τον με βελόνι και θα το βάλω μέσα στο γιαούρτι μου. Είναι μια μέθοδος που χρησιμοποιώ, που μου είπαν οι γιαγιάδες που έφτιαχναν τραχανά, και όταν μαλακώσει ο σκόρδος είναι ένδειξη ότι είναι έτοιμο να βάλω μέσα το κονάρι μου. Κάποιες που νομίζουν ότι να μυρίζει σκόρδο, δεν θα μυρίζει. Απλώς με βοηθά να καταλάβω πότε είναι έτοιμος να βάλω το κονάρι μου. Αρχίσει να προσθέτεις το σπασμένο σιτάρι. Ναι. Τούτο είναι αρκετά πηχτό, μπορεί να το έβρετε και σε πιο ρευστή κατάσταση. Ναι, και σε πιο ρευστή κατάσταση. Που βλέπεις γάλα. Γάλα. Κοινό που ξυνίζω μπορώ να πω είναι πιο ρευστό. Ναι. Τούτο είναι πιο παχύρευστο. Μάλιστα. Αν θέλετε, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, να πήξετε εσείς στο γάλα, έχετε γάλα να το ξυνήσουν. Να το ξυνήσουν. Λέμε να το πήξουμε έτσι λέμε στην Κύπρο. Θα πάρουμε το γάλα μας πρόβιο κατσικισό, ό,τι έχουμε. Ή ανάμειχτο. Θα το ζεστάνουμε αρχικά στους 85 με 90 βαθμούς. Για πόση ώρα? Για 1-2 λεπτά. Να μείνει στη θερμοκρασία τούτη. Για να καούν τα μικρόβια που έχει μέσα και ξέρω εγώ. Θα το ζεστάνουμε στους 85 με 90 βαθμούς. Για μερικά λεπτά. Ναι, θα το αφήσουμε να κρυώσει στους 40 με 45. Αν δεν έχουμε θερμόμετρο, το να χογλάσει ξέρουν, είναι να δουν ότι χογλάς που μην φτάνει. Αρχίζει να φρίζει. Αφρίζει, δεν μπορεί να τα φύγει. Άμα το δουν και αφρίζει, όσοι δεν έχουν θερμόμετρο, όταν το δουν και αφρίζει,
Είναι η θερμοκρασία τούτη, αφήνουν το λίγο και σβήνουν το. Αλλά να μπουν πάνω να μην τους ξεχυλήσει. Μάλιστα. Και τούτον θα το αφήσουμε στους 40 με 45 βαθμούς να πέσει η θερμοκρασία του. Και στη θερμοκρασία τούτη, πάλι αν δεν έχουν θερμόμετρο, οι παλιές έβαλαν το δάχτυλο τους μέσα και μετρούσαν ως το 10. Αν το άντεχε, σημαίνει ότι είναι 40 με 45 βαθμούς. Τόση θερμοκρασία. Το λέω για εκείνες που δεν έχουν θερμόμετρο. Μάλιστα. Πρέπει να πέσει όμως σε τους βαθμούς για να μπορείς για να μην πήξει κάψουμε τους μύκητες που να προσθέσουμε. Και για κάθε κιλό γάλα θα βάλω μία γεμάτη κουταλιά γιαούρτι γνήσιο. Πρόβιο, 100%. Ακριβώς. Και θα το ανακατώσουν έτσι καλά, να αναμειχθεί με το υπόλοιπο γάλα. Και κάθε μέρα, εμένα παίρνει 2 με 3 μέρες να ξυνήσει. Αλλά κάθε μέρα θα το ανακατεύετε. Θα το ανοίγετε και θα το ανακατεύετε και θα δείτε τι ξυνάδα του. Θα το γεύονται δηλαδή. Ναι, να το δεις, να το γευτείς. Αν σας αρέσει ξινός ο τραχανάς, μπορεί να τον αφήσετε περισσότερες. Ναι, αλλά πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι όταν μπει το κονάρι, μετριάζει η ξινάδα. Θα δείτε πώς σας αρέσει. Εγώ ως συνήθως το αφήνω 2 με 3 μέρες. Δεν το αφήνω παραπάνω. Και αρχίζω και ψήνω το. Μάλιστα. Αυτή είναι η διαδικασία, είναι πολύ απλή. Και το επόμενο στάδιο είναι τούτο που γίνεται τώρα. Μάλιστα. Έτσι θα ακολουθήσει. Αλλά δεν θέλεις να χάσεις εκείνες τις 2-3 ημέρες να ξυνήσεις το γάλα, παίρνεις έτοιμο ξινό γάλα. Εγώ φέτος καθυστέρησα, είχα άλλες ασχολίες, καθυστέρησα και έτσι προτίμησα να πιάσω το έτοιμο που είναι εξίσου πολύ καλό. Μάλιστα, από το γαλακτοκομείο. Ναι, καλύτερα να τον κάνουμε μες στον Αύγουστο που μπορούμε, αν θέλετε να τον κάνετε ξηρό. Να τον αποξηράνουν στον ήλιο. Τώρα Σεπτέμβρη, Οκτώβρη είναι πιο δύσκολο να στεγνώσει. Και έχει και βροχές μέσα. Ναι, να είσαι πάντα στην έννοια, αν πάρ' τον μέσα, βγάλ' τον έξω. Βεβαίως εγώ τα τελευταία χρόνια δεν τον αποξηραίνω. Τον κάνω σαν πίτες, στρογγυλές και το βάλω σε σακουλάκια στο θάλαμο. Και δεν θέλει ούτε να το φουσκώσουμε, αν αργήσουμε να πάμε σπίτι και να πούμε τώρα ώσπου να φουσκώσουμε τον τραχανά να ανοίξει και ξέρω εγώ. Όπως είναι ζεστό το νερό, το ρίχνεις μέσα και λιώνει. Και δεν τον εκθέτεις ούτε στη σκόνη, ούτε σε έντομα. Ακριβώς, γιατί εγώ να έχω την έννοια, να μην μπορεί να κάτσει μια μύγα πάνω. Άμα έχεις καταψύκτη, είναι καλύτερα. Έχει ευκολία όμως ότι άμα τον στείλεις κάπου, θέλεις και το ξέρω, δεν μπορείς ούλους να τους κάνεις κατεψυγμένο. Ναι, άμα θα στείλεις στο εξωτερικό, ειδικά πρέπει να έχεις αποξηραμένο. Ακριβώς. Το γιαούρτι σου βράζει. Θωρείς το πάνιξ, εδώ. Ναι, έχει. Έφευκο από πάνω του, εγώ θέλω να με δαμέ, να θωρώ. Ναι, και πώς ελέγχουμε το σκόρδο, να δούμε αν είναι έτοιμος. Ακόμα είναι νωρίς. Θέλει χρόνο. Αφού ούτε τούτον ακόμα έχω γλάσει να κάνει. Πρέπει να κάνει και φουσκάλες. Φουσκάλες, ναι. Μάλιστα. Άρα πρέπει πρώτα να κάνει το γάλα φουσκάλες και μετά να μαλακώσει και ο σκόρδος. Ένα τζίξο πάνω στο σκόρδο, αλλά όσοι φοβούνται ότι θα πάρει την μυρωδιά δεν την παίρνει. Πρέπει να προμηθευτείτε κασαρόλα μεγάλη. Τι ξύλινη σας στις κουτάλες, αν είναι για πιο μεγάλες ποσότητες, έχω πιο μεγάλες κατσαρόλες και πιο μεγάλες ξύλινες κουτάλες. Ακόμα θέλει να κοχλάσει. Θέλει να ψηθεί. Πρέπει να είμαστε κοντά, φίλες μου και φίλοι μου, διότι εγώ πήγα κάτι να δω και άφρισε παρολίγο να μου ξεχυλήσει. Πρέπει να χαμηλώσουμε και λίγο τη φλόγα. Σχεδόν έτοιμο. Κάφηκε τώρα τούτος. Έλα να δούμε. Τώρα να φύγω ένα χαρτάκι. Πάμε έτσι. Μαλάκωσε. Μαλάκωσε. Έτω. Ψηθήκε. Έτω. Βλέπεις το. Έτοιμος. Και τώρα θα προσθέσω το αλάτι μου. Περίπου 3 κουταλιές. Όχι τελείως γεμάτες. Θα το ανακατέψω. Χαμηλώσα τη φωτιά. Αλλά να την σβήσω τώρα. Μου είπα συμπαγιές που κάμνα εσύ ότι είναι καλύτερα να τον σβήνουμε και να βάλουμε το κονάρι. Ανοίγει πιο καλά και ψήνεται πιο καλά μετά που θα κάνουμε σούπα. Πιο καλός. Έμεινε σκυκουβάρια μέσα. Θα τον σβήσω, Μιχάλη μου. Έχω ανακατέψει το αλάτι. Δεν ξέρω να το μεταγενήσω λίγο έτσι για να μπορώ να τον ανακατώνω. Θέλεις, ναι. Να με σε εμποδίζουν τα χερούλια. Σερκά. Είναι τα σερκά. Και τώρα να μένω αγώνας τώρα. Θέλεις να σου γύρνω εγώ. Αν μου γύρνεις καλά, τώρα είναι ο αγώνας. Το δύσκολο του τραχανά είναι τώρα. Σβήσαμε το, να κάτσει καλά να μην μας φύγει. Πολύ ψηλά θα με εμένα, αλλά... Ναι, κάπου δυσκολεύκεσαι λίγο ψηλά, αλλά έμπαιρες.
Θα βάλουμε λίγο. Εγώ βάλω λίγο, δεν θα βάλω όλο μαζί και να τον ανακατεύουμε. Και ανακατεύεις. Αν θέλεις δώσ' μου το εμένα. Με βιαστείτε να το γύρετε, γιατί θα κάνεις βόλους μέσα και δεν θα μπορείς να τον ανακατώνεις. Άμα μου λες γύρε θα σου γύρω. Ναι, έλα σου πω να τον ισώσω ακόμα λίγο. Δάμε η δυσκολία. Ας με έτσι, κρατήνε μου το μόνο. Κάτσε καλά. Λίγο, μπράβο. Έτσι. Ας το περίμενε να τον κατώσω τούτο. Λίγο. Για να μην σας δυσκολέψει. Μην το γύρετε ούλο μαζί. Έτσι. Θωρείς τον που ανεί. Για να ανοίξει πιο καλά. Με σβηστήν τη φωτιά. Έτσι που την αφήνω χαμηλή, εγώ σβήνω την τέλεια. Πάντως γίνεται εξαιρετικός, γίνεται πολλά ωραίος. Τούτη είναι η μέθοδος που χρησιμοποιώ εγώ χρόνια. Σιγά Μιχάλη μου, μου το γύρισε ούλο μέσα να πιάμε. Δεν μπορώ να το τραβήξει ούλο και να έχω... Περίμενε, διότι τώρα ανοίγει και πίσει. Καταλάβες, δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Και βαρινίσκει το ανακάτεμα. Βαρινίσκει, θέλεις σέρκα, μια βοήθεια είναι καλή. Καλύτερα έτσι και να μπαίνει παντού. Εντάξει, ανακάτωνε εσύ. Ένα λεπτό. Ας να τον ανακατώσω τούτο, με βιάζεσαι. Θέλει βιασύνη. Θωρείς, καμνή... Ναι, θέλεις το να... Ακριβώς, να μην κάνεις βόλους. Ακριβώς, πρέπει να τον ελέγχω. Άμα το γύρω όλο μαζί, δεν ελέγχεται πιο. Καλή κουτάλα μου τούτη. Και πιο πλάθηκια να είναι. Να ξέρω ότι αναμίχτηκε καλά. Το θωρεί, βλέπεις τα Ναι. τούτα πρέπει να λιώσουν. Να μην έρθουν κι άλλα. Να σμίξουν και να κάνουν μεγάλους βόλους. Διότι μετά το κομμάτι του τραχανά δεν θα είναι ωραίο, να. Δεν θα έχει αρκετό γάλα. Λίγο. Έχει έναν τζαμί. Έχει, ναι. Άμα δεν σου τα δείξει κανένας, Μιχάλη μου, να πειραματιστείς την πρώτη φορά, να δυσκολευτείς, άμα τα βρεις έτοιμα καλύτερα. Τη γνώση εννοείς. Τη γνώση βέβαια. Τώρα να κάνουμε και με τα δυο μας τα σέρκα, γιατί έρκεψαν και βαρύ. Το δουλειά του είναι και έκαναν τη μια γυναίκα μόνη της, Μιχάλη, παρές, έκαναν ποσότητες. Και αλλάσσας η σέρκα. Διότι θέλει ένα κάτεμα, δάμε. Τα φορείς εσύ κοπαρούσκια, βλέπεις τα μέσα. Όπου εντοπίσεις κάποιος βόλο πρέπει να τον σπάσεις, να τραβήσει γιαούρτι, να γίνει ωραίος. Άρα τον πιέζεις το σβόλο πάνω στα τυχώματα της κατσαρόλας και τον σπάζεις. Τώρα να προσθέσουμε. Ναι, λίγο, έτσι παντού, Μιχάλη μου, άμα είναι παντού, είναι πιο καλά να κάνεις βόλους. Έτσι. Ναι, έτσι. Σίγουρα. Έτσι. Άμα πιάσει μονότοπα. Να κάνεις βόλους. Έτσι. Ακριβώς. Τούτο. Εν του δια την ευκαιρία να κάνει βόλο. Ακριβώς. Προτιμώ να το ελέγχω μόνη μου. Διότι δεν είχα και πάντα το βόηθο μαζί μου. Ναι, παλιά που να με βρεις. Είναι μόνη μου που τα έκανα. Άρα θα συνεχίσω με αυτή τη διαδικασία, λίγο το σπασμένο σιτάρι, να ανάδεμα καλό, μέχρι να πήξει και να αρχίσεις να βάλεις την κουτάλα μέσα και να στέκει. Ναι, ακόμα θέλει. Και είναι και καλή γυμναστική. Λαλή τίποτε. Γυμνάζονται τα χέρια. Αν έχετε και κανένα βοηθό, εντάξει, πιο καλά. Μα τα καλά πράγματα έχουν και κόπο, ρε μάνα μου. Καλά κόπης χτώντελη. Και σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος. Να βάλουμε και το τελευταίο. Να το. Έτσι, παιδευτήκαμε λίγο. Έμεινε σου άλλο μια κουταλιά, το βάλουμε και ζήνο. Πρέπει να φαίνεται και από κάτω η κατσαρόλα. Το θωρείς τη Μιχάλη μου, φαίνεται. Πρέπει να φαίνεται το από κάτω. Άμα φανεί το, ακόμα μια ένδειξη. Στέκει μάνα με του. Άρτε τελευταία κουταλιά θέλει. Στάθηκε. Ακριβώς. Είναι 1/3, Μιχάλη. 1/3 είναι μια χαρά. Αν θα κάνεις λίγο ξηρών, να κάνω έτσι, για να πάρει ο Γιάννης λίγο μαζί του. Ναι. Δεν πιστώ. Τέλειωσε. Ένδειξη. Στέκει μέσα το κουτάλι. Θέλει άλλο. Άρα πάμε.
Να την ανακατέψουμε όμως, αν μας έφυγε τίποτε. Βλέπεις το μπάτον της. Πάμε το να δω, ναι. Μια χαρά. Ωραία. Άρα θα τον εσκεπάσεις τώρα και θα τον αφήσεις να κρυώσει. Ναι. Φίλες μου, τον έχω δοκιμάσει, είναι εξαιρετικός. Το αλάτι του. Προς το τέλος μπορεί να βάλουμε λίγο μέσα σε ένα μπουκετάκι και να δοκιμάσουμε. Εμάς είναι και το αλάτι του ωραίο. Και η ξινάδα του ωραία. Είναι τέλειος, όπως τον τρώμε. Θα βάλω τα ρούχα από πάνω. Έτσι. Το τσέστο μου. Και θα τον αφήσω μέχρι να κρυώσει. Έχει κρυώσει, φίλες μου και φίλοι μου, ο τραχανάς μας. Θα το ζυμώσουμε ακόμα μια φορά. Έτσι. Και θα τον κάνουμε παλίτσες που θα το βάλω στα σακούλια μου. Για να πάει στην κατάψυξη. Ναι. Ο βοηθός μου και βιντεογράφος με βοήθησε να τα βάλω μέσα σε σακουλίτσες και θα τα δείσω έτσι έναν. Εν τω μεταξύ, όσο θέλετε μπορείτε να βάλετε. Εγώ γέμιζα τα δύο μου χέρια, έκανα μια μπάλα. Αν θέλετε πιο μικρή ποσότητα, θα κάνετε πιο μικρή. Σαν που είχα τους φοιτητές, έκανες και πιο μικρές. Έκανα και πιο μικρές, ναι, για να κάνω. Ναι. Έτσι. Άμα γίνονται έτσι οι πιτούες, κάθονται πιο εύκολα μέσα στο ψυγείο. Ναι. Έτσι σου πιάνει πολύ χώρο. Μάλιστα. Βάζουμε λίγο τον αέρα και κλείουμε τις. Όπως μπούμε στον καταψύκτη, να πάρουν το σχήμα. Ναι. Δεν πιάνουν πολύ χώρο. Όπως έχω πει και προηγουμένως, για τους φοιτητές ήταν πολλά βολικό. Και άμα έχεις καλεσμένους, βάζεις 2 και 3 μπαλίτσες. Ακριβώς. Για να κάνεις. Το μεταξύ δεν θέλει πολύ νερό τούτος ο κατεψυγμένος, διότι έχει την υγρασία του. Μάλιστα, δεν είναι σαν τον αποξηραμένο. Ναι. Πάντα σε σιγανή φωτιά μου ψήνουμε τον τραχανά και ανακατεύουμε τον στην αρχή για να μην μας κολλήσει από κάτω. Σε επόμενο συνταγή θα δείξω πώς το φτιάχνουμε. Πώς το μαγειρεύουμε. Ακριβώς. Οπότε θα τα βάλεις στον ήλιο με ένα δίχτυ από πάνω να αποξηραθούν. Το βράδυ τα φέρνεις μέσα. Η υγρασία άμα πέφτει πάνω είναι. Δεν θέλεις να κάθεται η νοτιά. Αυτός ήταν ο τραχανάς, όπως τον κάνω εγώ εδώ στην Κύπρο. Κάντε τον και εσείς, γράψτε μου τα σχόλιά σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας, όσοι δεν έχετε γραφτεί. Και προωθήστε τα βίντεο μας. Στα επόμενα μας βίντεο θα φτιάξω και σουπάν. Με τον τραχανά. Όπως τη φτιάχνουμε εδώ και θα σε άλλο βίντεο. Η Ελίζα αποξηραίνει τον τραχανά που θα πάρει ο Γιάννης στην Γερμανία, σκεπασμένο, σε καλυμμένο χώρο, έτσι τον προστατεύει και από σκόνες και έντομα, αλλά και από βροχή.